Επιτέλους! Σε έπαιρνα τηλέφωνο. Έλα, σώσε μας, σώσε μας. Αφού δεν σε έβρισκε στο τηλέφωνο. Το ανακούρκουλα είναι λέξη επίσημη. Ανακούρκουδα. Άκουσε ανακούρκουλα. Σήμερα το βράδυ πάω να Όχι, η κοιμηθώ. Άννα Κούρκουλα είναι η αδερφή της. Ανακούρκουδα. Δεν θα ξέρω πώς θα προβληματιστώ τόσο πολύ σήμερα που δεν θα ξέρω πώς θα κοιμηθώ. Πολύ θέλαμε να έρθεις Στέα μας σήμερα. Γιατί δεν θέλω ούτε να μας πεις για μετά τις γιορτές, ούτε για πριν τις γιορτές, ούτε τι θα κάνουμε, ούτε πώς θα χάσουμε. Θέλω μετά τις γιορτές να αγαπήσω τον εαυτό μου πολύ. Τέλειος. Και την εικόνα μου. Τέλειος. Γιατί θέλω να σου πω, θέλω να μπούμε στο θέμα για να μου πεις τι είναι η εικόνα του σώματος και να εξηγήσουμε μερικά πράγματα. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, η εικόνα του σώματος είναι η αντίληψη που έχω εγώ για το δικό μου κορμί. Μάλιστα. Δεν είναι η αντίληψη που έχεις εσύ για το κορμί μου. Δυστυχώς όμως επηρεάζεται η εικόνα του σώματός μου από την αντίληψη που έχεις εσύ, η Τζέννη και όλοι γύρω μας. Μάλιστα. Άρα είναι η εικόνα που έχω. Πώς είναι η εικόνα για τον εαυτό μου, έχω σχηματίσει. Η εικόνα για τον εαυτό μου στους ανθρώπους που έχουν διατροφικές διαταραχές είναι διαφορετική από την πραγματικότητα. Αυτό έχει να κάνει. Έχει να κάνει και όχι μόνο στους ανθρώπους που έχουν διατροφικές διαταραχές. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το ποσοστό των ανθρώπων που έχουν διαστρεβλωμένη αντίληψη για την εικόνα του σώματός τους. Πώς επηρεάζεται και μπορεί να έχεις διαστρεβλωμένη και να μην το κοιτάς, ας πούμε, αντικειμενικά, αν υπάρχει αντικειμενικότητα? Ωραία. Καταρχάς, να πούμε ότι συνδέεται άμεσα με την αυτοεκτίμηση και την αυτοπεποίθηση και το καταλαβαίνουμε 100% γιατί, έτσι. Ωραία. Από πολύ μικρή ηλικία σχηματίζεται η εικόνα του σώματος που έχουμε. Από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή? Λοιπόν, θα σας πω 2-3 παραδείγματα και θα δείτε ότι τα έχουμε ακούσει όλοι ή σε εμάς. Μακάρι να μην τα έχουμε πει. Μάλιστα. Ναι. Είμαστε σε τραπέζι οικογενειακό και τρώει το παιδί. Και η μαμά, μην τρως αγάπη μου, έχεις πάρει κιλά και το τζιν σου δεν σου πάει τόσο. Ή θα σε βοηθήσω εγώ να χάσεις 2 κιλά για να σου ταιριάζει το παντελόνι σου. Μάλιστα. Ή τώρα ήμουνα κι εγώ στην ηλικία σου τόσο αδύνατη. Κοίτα πώς έγινα τώρα. Η μαμά, δηλαδή οι φοβίες των γονιών ή οι πεποιθήσεις, σε πάση περιπτώσει, να το πω λίγο πιο σωστά, των γονιών, φτάνουν στα αυτιά των παιδιών, σχηματίζοντας τελικά, βάζοντας ένα λιθαράκι για την εικόνα του σώματος. Και θετικά σχόλια του τύπου. Κοίτα τι όμορφη που είσαι που έχασες τα 2 κιλά, σου πάει τόσο πολύ. Ή πω έβαλες 2 κιλά και έδειξες. Ναι. Δηλαδή, μάλιστα, όλα με τη ζυγαριά και το κορμί τα σχόλια. Οπότε η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας εξαρτάται, μπορεί να επηρεαστεί πάρα πολύ όταν είμαστε παιδιά από τους μεγαλύτερους και κυρίως από τους γονείς που λένε, ας πούμε, το πώς σε βλέπουν αυτοί. Ναι, το πώς σε βλέπουν αυτοί. Είπες πολύ σωστή η λέξη. Με βάση όμως και αυτή τις δικές τους πεποιθήσεις. Μήπως όμως, ας πούμε, ένα παιδί το οποίο μπορεί να είναι υπέρβαρο, προσπαθεί ο γονιός λίγο να το φέρει σε μία... Πολύ ωραίο αυτό που λες, αλλά δεν θα πρέπει να σχολιάσει το κορμί του παιδιού. Ωραία, άρα να φτιάξουμε λίγο τη διατροφή μας. Να φάμε λίγο περισσότερα φρούτα και λαχανικά γιατί σκεφτόμαστε καλύτερα. Ή ας μην λέμε, ας τρώμε απλά περισσότερα φρούτα και λαχανικά μπροστά τους, ώστε να παίρνουν την εικόνα. Ώστε να μην κριτικάρουμε και να μην δίνουμε εικόνα λεκτικά σε έναν άνθρωπο. Αυτό, σαν παιδί, μπορεί να το παιδί δεν έχει αυτές τις άμυνες, τους γονείς του τους βλέπει αυτό, οπότε το εισπράττει. Όταν είμαστε μεγάλοι. Στο παιδί δεν είναι μόνο οι γονείς, είναι και οι συμμαθητές να μην φύγουμε λίγο από την παιδική ηλικία. Γιατί συμβαίνει πάρα πολύ στο σχολείο. Παιδιά και σε κριτικάρουν για το πώς είσαι στο σώμα σου. Πάρα πολύ. Να σας πω μια έκφραση που νομίζω ότι ξέρουμε όλοι. όλοι. Υπάρχουν και τραγούδια πολύ περίεργα, παιδιά, στο σχολείο. Τα τωρινά εννοείς, ακόμα χειρότερα. Υπάρχουν τα τραγούδια που κάνουν και λένε χοντρούλα, χοντρούλα, φάει μία πίτα με σουβλάκι. Υπάρχουν τέτοια τραγούδια. Υπάρχουν, ναι. Το έχεις ακούσει εσύ αυτό το τραγούδι? Το έχω ακούσει. Πρώτη φορά τα ακούω. Δηλαδή, ας πούμε, διασκεδάζουν τα παιδιά. Γενικά νομίζω ότι στο σχολείο είναι που παίζει πάρα πολύ το πώς σε βλέπουν οι άλλοι. Το λιθαράκι για να φτιάξουμε την εικόνα του σώματός μας είναι ίσως και μεγαλύτερο. Γιατί μπάλα, αγόρια τώρα, σκεφτείτε, ο χοντρός θα παίξει τέρμα. Δεν το έχουμε ακούσει όλοι. Ναι. Ωραία. Αυτό το παιδάκι λοιπόν λέει, ο ένας μαθητής του τον λέει χοντρό, οι άλλοι δεν αντιδρούν, άρα το δέχονται, άρα είναι. Ναι. Μα μπορεί να βγει, ας πούμε, και ένα παρατσούκλι σε ένα παιδί. Σωστά. Με βάση το πώς είναι το σώμα του. Το οποίο μπορεί να το χρησιμοποιήσει και να το κουβαλάει, ας πούμε, και μέσα στη ζωή του ολόκληρη. Λοιπόν, είναι δείκτης υγείας το σωματικό βάρος? Φυσικά και όχι. Όχι. Η υγεία ορίζεται σωματική και ψυχική. Δείκτης υγείας είναι οι βιοχημικοί μας δείκτες και δείκτης υγείας είναι οι ψυχικοί μας
μας υγεία που έχει σχέση άμεση με την εικόνα σώματος. Η ζυγαριά είναι ένα νούμερο που δείχνει το βάρος. Δηλαδή, εσύ έχεις δει ανθρώπους υπέρβαρους που δεν έχουν προβλήματα? Πάρα πολλούς υπέρβαρους ανθρώπους που έχουν πολύ σωστούς βιοχημικούς δείκτες και που έχουν πολύ σωστή εικόνα σώματος, που αυτοί, να ξέρεις, οι άνθρωποι είναι πιο πιθανό να πετύχουν το στόχο που θα βάλουν. Εμένα μου αρέσει αυτό που μου λες τώρα, διότι υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω οι οποίοι λένε τη γνώμη τους για ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να πείσουν τον κόσμο να αισθάνεται άνετα με το σώμα τους. Ναι. Θα φέρω συγκεκριμένο παράδειγμα. Η Δανάη Μπάρκα έχει μιλήσει πολλές φορές για το σωματότυπό της και πόσο αγαπάει το σώμα της. Και υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω οι οποίοι λένε και την κατηγορούν ότι δεν πρέπει να προωθεί την ανθυγιεινή κατάσταση του σώματός της, λέγοντας ότι το πάχος φέρνει χολυστερίνες. Άνθρωποι οι οποίοι είναι αδαείς και άνθρωποι που δεν έχουν καμία επιστημονική γνώση, λένε για έναν άνθρωπο ο οποίος λέει ότι εγώ αισθάνομαι άνετα με το σώμα μου, ότι όχι, προωθείς την ανθυγιεινό τρόπο ζωής και είσαι κατάπτυστη που λες ότι αισθάνεσαι άνετα με το σώμα σου, πρέπει να χάσεις κιλά γιατί είσαι άρρωστη. Πόσο λάθος. Όχι, γιατί το έχουμε ακούσει από συγκεκριμένους ανθρώπους για συγκεκριμένους ανθρώπους. Ότι θα σου πούνε και πως είσαι στην υγεία σου. Ότι είσαι άρρωστη. Ότι προωθείς τη χολυστερίνη, ότι είσαι, ας πούμε, full στην τοξική πολύ συντοξίνη. Καλά έκανες και το έφερες. Μα για όνομα του Θεού, το έχουμε δει πρόσφατα για τη Δανάη να το λέει συγκεκριμένος άνθρωπος. Και σου το ξαναλέω, δεν παίζει ρόλο μόνο το πώς αν νιώθεις άνετα ή όχι. Ότι θα σου πει και ο άλλος ότι έχει δει τις εξετάσεις. Ναι. Και ξέρει είναι οι δείκτες υγείας. Παιδιά, μπορώ να σας φέρω δύο ίδιους ανθρώπους με ίδια κιλά. Ο ένας να έχει ωραίους δείκτες, ο άλλος να έχει χαλασμένους δείκτες, ή αντίθετο, ο ένας να έχει πολύ ωραία εικόνα για το κορμί του και ο άλλος να μην έχει. Ναι. Πάντως, οι άνθρωποι που έχουν κακή εικόνα σώματος, που είναι αυτοί που σχολιάζουν τη Δανάη, για παράδειγμα τώρα, γιατί αυτοί προφανώς έχουν την κακή εικόνα σώματος και δεν τους αρέσει κάποιος που έχει ωραία αντίληψη. Οι άνθρωποι που έχουν κακή εικόνα σώματος είναι αυτοί και οι άνθρωποι που δεν βοηθιούνται για να την αλλάξουν. Δηλαδή, τιμωρούνται μέσω από τις δίαιτες. Πώς είμαι έτσι, θα κάνω δίαιτα, θα χάσω 5 κιλά σε ένα μήνα. Δηλαδή με τιμωρώ, δεν με τρέφω σωστά, δεν με αγαπάω. Δεν με φροντίζει. Και είναι αυτός ο οποίος έχει την κακή εικόνα που λέει, ας πούμε, για τον οποιοδήποτε έχει υπέρβαρο. Δηλαδή ξεκινάει από μια προσωπική κακή εικόνα. Φυσικά. Του ανθρώπου που μπορεί να φτάσει να σχολιάσει έναν άλλον άνθρωπο. Ναι, το οποίο μπορεί να έχει κακή εικόνα και να μην έχει απαραίτητα περισσότερα ή λιγότερα κιλά από ό,τι πρέπει. Μπορεί να είναι νормοβαρής και να έχει κακή εικόνα. Γιατί το λες αυτό, ότι μπορεί να τον χτυπάει σε αυτό το σημείο? Γιατί αυτό είναι το πρόβλημά του. Θα σε ενδιαφέρει. Αυτό είναι το α και το ω. Όταν έχουμε χοντροφοβία, ομοφοβία, οτιδήποτε που κολλάει το φοβία, σημαίνει ότι εγώ έχω ένα πρόβλημα το οποίο δεν έχω ξεπεράσει. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Ναι, είναι κανόνας, νομίζω, σε όλες τις φοβίες. Σε όλες τις φοβίες. Η Δανάη και η κάθε Δανάη είναι αυτή που έχει τις μεγαλύτερες πιθανότητες στη ζωή της να μάθει να φροντίζει την ψυχή της και το κορμί της ολιστικά. Δεν θα είναι αυτή που θα κάνει δίαιτα και θα τρώει ψητό με σαλάτα. Θα είναι αυτή που θα κοιμάται, που θα κινείται, που θα την αγαπάει, που δεν θα στρεσάρεται. Και αυτό θα πει ψυχική υγεία. Και αυτό θα πει φροντίζω τον εαυτό μου τελικά. Έτσι είναι. Δηλαδή δεν έχει σημασία τόσο πολύ πώς θα με βλέπουν οι άλλοι, τι θα κάνω εγώ για να αρέσω σε σένα, στο Φώτη και δεξιά και αριστερά. Σημαντικό είναι ότι εγώ, άμα νιώσω καλά όπως είμαι, το οποίο δεν είναι εύκολο και όχι μόνο από το σχολείο και από τους γονείς, δεν είναι καθόλου εύκολο και από την κοινωνία. Και από τα social. Και από τα social. Ναι. Γιατί μπορεί να μην σταματάει στο σχολείο, το βλέπεις κάθε μέρα. Ναι. Πόσο ωραίες κοπέλες μπορείς να βλέπεις στο Instagram κάθε μέρα, που να προβάλλουν το σώμα τους και λες. Εγώ δεν είμαι έτσι. Νομίζω ότι οι γονείς πρέπει να κάνουμε μια πολύ ωραία δουλειά. Να μιλήσουμε, καταρχάς να δεχτούμε εμείς τη διαφορετικότητα και να μιλήσουμε στα παιδιά μας τι σημαίνει διαφορετικότητα. Δεν έχουμε κανένα στα ίδια μάτια, κανένα στα ίδια μαλλιά, κανένα στα ίδια δάχτυλα. Πώς είναι δυνατόν να ζητάμε να έχουμε το ίδιο σώμα? Ναι. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραίο το θέμα. Ξεκίνησε τη χρονιά πάρα πολύ ωραία και πολύ αισιόδοξα. Πάρα πολύ ωραία. Να σε κρατήσουμε εδώ ή τέλος πάντων να έρθουμε εμείς κάπου που θα είσαι. Ακόμα καλύτερα. Αυτό το δεύτερο θα γίνει. Λοιπόν, θέλω να μου κάνει